Καλώς ήρθατε λοιπόν στο main event, κυρίες και κύριοι. Submissions 19. Μαύρα γκί, καφέ ζώνες, διαμαντής Χοντρονικόλας με το μουσι, ας το πούμε έτσι, και το running, το μεγάλο πάτσι στην πλάτη. Μιχάλης Λιρώνης. Με την κοτσίδα. Με την κοτσίδα. Δεν βλέπω αν έχει πάτσι. Νομίζω ότι σε αυτό το στάδιο τους ξεχωρίζει ο κόσμος ακριβώς. Τους ξέρει καλά. Λιρώνης τραβάει guard. Και τράβηξε κατευθείαν σε κλειστή guard, πάρα πολύ ωραία. Ο Διαμαντής Χοντρονικόλας θα έλεγα έτσι ότι έχει μια πιο πολύπλευρη εμπειρία σε αγώνες, καθώς αγωνίζεται σε no-gi, σε gi, σε MMA. Βρίσκεται πολύ συχνά σε αγώνα κάθε είδους. Παρ' όλα αυτά ο Μιχάλης Λιρώνης τον έχουμε δει πάρα πολλές φορές. Δεν πάει πίσω ακριβώς και σε εμπειρία. Ίσως λίγο πιο εξειδικευμένος θα έλεγα. Τον έχουμε δει σε no-gi και σε gi. Εδώ πέρα στο Submissions πάρα πολλές φορές. Και τώρα εδώ ελέγχει το κολάρο ο Λιρώνης. Και το μανίκι. Φροντίζει να χαλάει συνέχεια την ποστούρα του Χοντρονικόλα. Στους αγώνες gi είναι πάρα πολύ σημαντικό το καλό grip. Είναι βασικά η αρχή όλου του παιχνιδιού. Γι' αυτό και βλέπουμε τους αθλητές πάρα πολλές φορές να περνάνε, να επενδύουν περισσότερη ώρα, περισσότερη ενέργεια στο να πιάσουν ένα καλό grip. Γιατί το καλό grip επιτρέπει περισσότερες σωστές κινήσεις στη σειρά. Ο Χοντρονικόλας ελέγχει την κεντρική γραμμή, τα κολάρα του Λιρώνη. Λιρώνης διασταυρωτό grip στο κολάρο του Διαμαντή. Νομίζω ότι ο Λιρώνης είναι λίγο πιο reactive και περιμένει τον Χοντρονικόλα να κάνει κάποια κίνηση. Ο Χοντρονικόλας το έχει καταλάβει αυτό, γι' αυτό και είναι πολύ προσεκτικός με τις κινήσεις του. Σηκώνει ο Χοντρονικόλας τώρα το Λιρώνη. Πολύ ωραία και άνετα ανοίγει την κάρτα. Άρχισε λοιπόν για το πέρασμα. Και τώρα μπήκε μες στο τρίγωνο. Όχι. Όχι. Άνοιξε κατευθείαν, έβαλε το χέρι του μέσα. Δείξανε και οι δύο τις προθέσεις τους με αυτή την κίνηση. Ο Λιρώνης δεν βιάζεται καθόλου από ό,τι φαίνεται και νομίζω ότι επιβεβαιώνουμε στο ότι σκοπεύει να είναι ο counter fighter σε αυτή τη μάχη. Και να τους πώς δοκιμάζει την ισορροπία του Χοντρονικόλα συνέχεια. Spider εδώ πέρα για τον Μιχάλη Λιρώνη. Και πολύ ωραίος έλεγχος του Διαμαντή Χοντρονικόλα. 3 λεπτά έχουν περάσει, ο Χοντρονικόλας για να δούμε προσπάθησε να περάσει. Και ξανά η αλλαγή. Νομίζω βλέπουμε τα δυνατά όπλα του Λιρώνη εδώ πέρα. Το δυνατό όπλο και αυτό είναι το τρίγωνο. Ο Χοντρονικόλας κοίταξε νομίζω στην λάθος γωνία. Είδες, κοίταξε τη γωνία του Ηρακλή. Ηρακλής Γρηγοριάδης από την ευκαιρία στη γωνία του Μιχάλη Λιρώνη, όπως πάντα. Νίκος Αργυράκης, Βασίλης Μπουλούξης στη γωνία του Χοντρονικόλα. Και λίγο πιο πίσω ο Βασίλης Δημακαρέας, ο οποίος συνήθως εκτελεί και χρέη διαιτητή. Σήμερα τον βλέπουμε είναι θεατής, κάθετος, μακρινή γωνία. Μακρινή γωνία, ναι. Έψαχνα την κατάλληλη ορολογία, αλλά αυτό είναι. Ναι, είναι αυτοί οι οποίοι κάθονται κοντά, αρκετά κοντά, αλλά και όχι τόσο κοντά για να τους διώξουν. Ακριβώς. Εδώ πέρα ξαναθαίνει ο Λιρώνης την κάρτα του. Κρατάει τα grips. Παρ' όλα αυτά δεν βλέπω τον Λιρώνη να οδηγεί τη μάχη. Ο Χοντρονικόλας το ξέρει και είναι προσεκτικός με κάθε κίνηση που κάνει. Να μια spider πλευρά. Και πολύ ωραία τη διώχνει ο Διαμαντής Χοντρονικόλας. Knee shield για τον Μιχάλη. Περιμένουν και οι δύο ένα στον άλλο πότε θα κάνουν κίνηση. Ο Λιρώνης όμως βλέπουμε εδώ πέρα μικρές κινήσεις για να τον τσεκάρει ουσιαστικά τον Χοντρονικόλα.
Και ο Χονδρονικόλας ξεκινάει πολύ ωραία τις κινήσεις του για να περάσει, αλλά δεν καταφέρει να τις ολοκληρώσει. Πάντα δείχνει ο Λιρώνης ότι καταφέρνει τελευταία στιγμή και βάζει ένα γόνατο και επιστρέφει είτε σε butterfly, είτε σε spider, είτε κατευθείαν σε τρίγωνο. Και τώρα παίρνει τον Ήμπαρ. Όχι, δεν ήτανε. Είχε βάλει και δεύτερο πόδι ο Χονδρονικόλας μέσα για να αμυνθεί πάρα πολύ ωραία. Ο Λιρώνης περιμένει πραγματικά, νομίζω καραδοκεί στη γωνία για ένα λάθος που θα κάνει ο Χονδρονικόλας και πάει κατευθείαν για το submission. Έχουμε περάσει τη μέση, αν δεν απατώμε. Ναι, βεβαίως. Έχουν μείνει άλλα 4,5 λεπτά για την πρώτη φάση του αγώνα. Χέρι το πιάσει από μέσα. Αριστερό χέρι στο χέρι, το έχει πιάσει το grip. Ωραίο knee shield από τον Λιρώνη, ο οποίος όμως έχει φέρει και το δεξί του χέρι κάτω από το καλάμι του Χονδρονικόλα. Δεν ξέρω πώς τον βοηθάει αυτό, τι είναι έτοιμος να κάνει. Και ξανά, όπως είδαμε και από την αρχή του αγώνα, κλειστή γκάρντ ο Λιρώνης από κάτω, ο οποίος ανεβάζει επικίνδυνα την γκάρντ του. Ελέγχει και το κολάρο, το πίσω μέρος. Το αφήνει όμως τώρα. Βλέπεις αυτό το δεξί γόνατο του Χονδρονικόλα που σηκώθηκε, πώς τον σταμάτησε κατευθείαν από το να συνεχίζει να στρίβει τους γοφούς του. Ήταν νομίζω ο λόγος που αποφάσισε ο Λιρώνης να αφήσει το grip, ότι δεν είχε άλλο νόημα να παλεύει για αυτή την armbar. Αλλά νάτος ξανά και οι δύο. Με το που κάνει την κίνηση να ανεβάσει την γκάρ του ο Λιρώνης, ο Χονδρονικόλας σηκώνει το γόνατο. Και αυτή τη φορά το εκμεταλλεύεται ο Λιρώνης. Και counter στο sweep ο Χονδρονικόλας. Έτοιμος για να περάσει. Ωραίο retention από τον Λιρώνη. 3 λεπτά ακόμα φωνάζει ο Ηρακλής Γρηγοριάδης. Ίσως ο Χονδρονικόλας πρέπει να δοκιμάσει να πάρει λίγο μεγαλύτερη απόσταση, νομίζω. Να σηκωθεί όρθιος ίσως. Να σηκωθεί όρθιος και να περάσει χωρίς να μπει ο ίδιος μέσα στα grip του Λιρώνη. Βέβαια αυτό είναι σχεδόν αδύνατο. Όταν εσύ μπορείς να πιάσεις, μπορεί να πιάσεις και ο αντίπαλός σου. Εννοώ δηλαδή να μην πιάσει ο Λιρώνης ψηλά αυτό το κολάρο. Και ίσως να κοιτάζει για να περάσει με κάποιο στακάρισμα ή με κάποιο body lock, εάν δεν πιάσει το στακάρισμα, να περάσει δηλαδή στις δύο αντίθετες μεθόδους. Για να δούμε 2 και 20 ακόμα. Ποιος θα λέγεις, Βασίλη, εδώ πέρα ότι οδηγεί τη μάχη? Αυτό είναι πολύ καλή ερώτηση, γιατί την ξανακάναμε σε ένα προηγούμενο παιχνίδι, ήταν πιο ξεκάθαρη απάντηση τότε. Νομίζω ότι ο Λιρώνης οδηγεί τη μάχη, αλλά βρίσκεται νομίζω σε χειρότερη θέση. Βρίσκεται από κάτω, παρόλα αυτά παίρνει πολλές πρωτοβουλίες όμως. Εγώ θα έλεγα ότι οι πρωτοβουλίες ανήκουν στον Διαμαντή, ο διαιτητής πρέπει να βγάλει τον γκί. Οι πρωτοβουλίες εγώ θα τις έδινα στον Διαμαντή, τα submission attempts όμως θα τα έδινα στον Λιρώνη. Ο Διαμαντής είναι αυτός ο οποίος ξεκινάει τις κινήσεις πρώτος και ο Λιρώνης είναι αυτός ο οποίος ακολουθάει και αντιδράει με τα submission attempts. 1 και 45. Και ξεκινάμε λοιπόν. Να, όρθιο. Πολύ ωραίο. Απόπειρα για την armbar κατευθείαν. Μια προσποίηση για το Moe Nage από τον Μιχάλη Λιρώνη και αλλαγή σε armbar. Τώρα ο Χονδρονικόλας ναι μεν έχει τα grip στα πόδια, αλλά έχει επιτρέψει και αυτό το grip στο κολάρο του. Νάτος τώρα όμως ο Χονδρονικόλας για την armbar. Άμεσο hitchhiker escape από τον Λιρώνη για να έρθει από πάνω. Πάρα πολύ ωραίο. Άνετος ο Μιχάλης. Ναι. Οι ρόλοι αντιστράφηκαν στο τελευταίο λεπτό. Μετά από αυτή την εναέρια σχεδόν armbar του Διαμαντή Χονδρονικόλα και το πολύ ωραίο escape του Μιχάλη Λιρώνη.
να ξανά από πάνω τώρα ο Χονδρονικόλας. Λιρώνης θα στρίψει, τα πόδια του σε άβολη θέση. 35 δευτερόλεπτα ακόμα. Τώρα αν ο Διαμαντής Χονδρονικόλας δεν κάνει κάποιο μεγάλο λάθος, δεν νομίζω να προλάβουμε να δούμε κάποιο submission. Από ό,τι ακούω και τον Βασίλη Μπουλουξή του λέει χαλάρωσε, ξεκουράσου, οπότε θα πάρει τα 30 δευτερόλεπτα που ξεκίνησε όλη η φάση και σταματάει. Πολύ αργά. Λιρώνης όμως, κοίτα, παλεύει ακόμα, αλλά δείχνει δραστήριος τουλάχιστον. Δεν ξέρω αν πραγματικά το εννοούσε, αν πίστευε ότι θα προλάβει να στήσει ένα submission. Και ξεκινάμε. Θέλω να δω αν κάποιος θα δοκιμάσει ένα takedown. Καθώς μου δίνουν την αίσθηση με τη στατικότητα εδώ πέρα που έχουν και τα δυνατά grips ότι δεν θα δοκιμάσω για κάποιο takedown, απλώς θα δουν ποιος μπορεί να τραβήξει guard και ποιος θα αντιδράσει πιο σωστά για να την περάσει όσο πιο νωρίς γίνεται. Με ίδια πλευρά grip στο κολάρο, ίδια πλευρά grip στη ζώνη και στο μανίκι. Με το under όμως στον Χονδρονικόλα και over μέχρι τη ζώνη ο Λιρώνης. Η ζώνη η οποία προφανώς φαίνεται τώρα δεν είναι ένα πολύ σταθερό σημείο. Γίνεται πιο σταθερό όταν πιάνεις στο κέντρο της πλάτης τη ζώνη. Βέβαια εκεί πέρα έχεις δώσει το underhook και πρέπει να είσαι σίγουρος για τη judo ρήψη σου. Αλλιώς κινδυνεύεις να δώσεις ένα πολύ καλό takedown στον αντίπαλό σου και να δώσεις ο Διαμαντής Χονδρονικόλα για το takedown. Πολύ ωραίο κριτικό, το πήρε. Λοιπόν, 2 πόντι για τον Διαμαντή Χονδρονικόλα από αυτό το πανέμορφο takedown. Δύο πόντι λοιπόν. Και κλειστή guard. Και άλλα 3,5 λεπτά σχεδόν. Η πίεση είναι όλοι πάλι στο... 2-0 δεν είναι πολύ μεγάλο σκορ, ανατρέπεται αρκετά γρήγορα μπορώ να πω. Βεβαίως, αλλά 3,5 λεπτά είναι λίγο. 3,5 λεπτά είναι σχετικό λίγο. Σχετικά λίγο. Είναι κάτι στο οποίο ο Λιρώνης δεν πρέπει να περιμένει. Όχι, όλα πρέπει φυσικά. αυτός να αρχίσει να οδηγεί τη μάχη. Ίσως θα έπρεπε να αρχίσει να δοκιμάζει να ανοίγει την κάρτα του ο Λιρώνης. Επίσης δεν τον βλέπουμε να δοκιμάζει την ισορροπία του Χονδρονικόλα. Ναι, ακριβώς. Τον βλέπουμε να μένει γατζωμένο σε πάνω του, να φτιάχνει κάποια καλά creeps, αλλά δεν βλέπουμε δύναμη να περνάει από τον Λιρώνη. Βλέπεις αμέσως ο Διαμαντής από την άλλη πώς χαλάρωσε κατευθείαν, έχει καθίσει εκεί, δεν βιάζεται. Ο χρόνος είναι πλέον με το μέρος του. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραία απόπειρα του sweep. Σχεδόν. Ο Χονδρονικόλας ξανά όρθιος, στη θέση που πριν του έδωσε τους 2 πόντους. Για να δούμε αν νιώθει εμπιστοσύνη στο wrestling του ο Διαμαντής. Αυτό το τραύμα που έκανε ο Διαμαντής νομίζω ότι έδειξε πως μπορεί να φέρει το αριστερό πόδι του Λιρώνη μπροστά και νομίζω πως θα το ξαναδοκιμάσει. Θα έρθει το σπρώξιμο πρώτα, το τράβημα μετά και μετά λογικά το single leg. Δύο λεπτά ακόμα και ο Λιρώνης δεν δείχνει ούτε να τραβάει guard ούτε να παλεύει για κάποιο takedown. Ο Διαμαντής ψάχνει το underhook με το αριστερό του χέρι. Να πάλι ένα τομό ενάγκε και απόπειρα για την armbar. Περνάει ο Διαμαντής. Πολύ καλή top half guard από τον Διαμαντή. Και ξανά guard για τον Μιχάλη. 1,5 λεπτό 1,5 ακόμα. λεπτό ακόμα, ο χρόνος τελειώνει. Ο Ηρακλής Γρηγοριάδης παροτρύνει τον Μιχάλη να αρχίσει να δουλεύει. Πάρα πολύ σωστό το θεωρώ. Ο χρόνος αρχίζει και στερεύει για τον Μιχάλη Λιρώνη.
Ξανά παλεύει για ένα scissor sweep όπως και πριν ο Λιρώνης. Παρ' όλα αυτά το scissor sweep είναι ένα από τα πολύ δύσκολα sweep. Να λοιπόν όμως αρχίζει και στείνει το τρίγωνο. Χονδρονικόλας σε μια σταθερή άμυνα με τα χέρια του. Ξεφεύγει ο Διαμαντής. Και ξανά τώρα ευκαιρία για το πέρασμα από τον Χονδρονικόλα και φτάνει στη side. Όχι. Το Pride. Πολύ ωραία, επαναφέρει ξανά την κάρτα ο Λιρώνης. Παρ' όλα αυτά έχει 35 δευτερόλεπτα το σκορ, παραμένει 2-0 υπέρ του Διαμαντή Χονδρονικόλα. Ο Νίκος Αργυράκης τον παροτρύνει, ηρέμησε. Τελειώνουμε σχεδόν. Μην δοκιμάσεις τίποτα, μην ρισκάρεις τίποτα. Να είσαι έτοιμος για πολλαπλές επιθέσεις από τον Μιχάλη Λιρώνη. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συμβουλή από τον Νίκο τον Αργυράκη. Στο Διαμαντή Χονδρονικόλα. Τελευταία 35 δευτερόλεπτα, αν δεν σκοράρει πόντους ο Λιρώνης. 30 δευτερόλεπτα ακόμα. 30. Λιρώνης πρέπει να κάνει τα πάντα τώρα. Ενάτης τώρα θα ξεκινήσει. Άμα σηκωθεί θα πάρει τους πόντους. Σηκώθηκε. Όχι. Σηκώθηκε και ο Χονδρονικόλας όμως, αποτρέποντας τους πόντους. Ο Λιρώνης όντως μπαίνει τώρα για πολλαπλές επιθέσεις. Μπαίνει για sweep, μπαίνει για submission, takedown. Όλα στη σειρά. Νάτος λοιπόν! Ο Λιρώνης καταφέρει το κρατάει κάτω, παίρνει τους 2 πόντους. Δεν το πιστεύω! Τελευταία 10 δευτερόλεπτα. 10 δευτερόλεπτα ο Μιχάλης Λιρώνης έρχεται πραγματικά εκεί που ήταν έτοιμος να δεχτεί την ήττα. Απίστευτο! Απίστευτο! Τι ήτανε, δεν ξέρω αν έγινε ανάκληση των πόντων. Το πρώτο... Κι όμως έγινε ανάκληση των πόντων. Έγινε ανάκληση των πόντων για ποιο λόγο? Το πρώτο takedown δεν μέτρησε. Ήταν πολύ νωρίς. Ήταν 3 πολύ νωρίς, δεν δευτερόλεπτα. πέρασαν 3 δευτερόλεπτα. Δεν πέρασαν τα 3 δευτερόλεπτα. Δεν πέρασαν τα 3 δευτερόλεπτα και ο χρόνος τελειώνει. Μια ευκαιρία τελευταία για τον Μιχάλη Λιρώνη. Ο χρόνος και τελειώνει. Αυτό είναι το τέλος. Και τέλος. Διαμαντής Χονδρονικόλας. Ο νικητής ενός πολύ δυνατού main event στο Submission Ins 19. Κυρίες και κύριοι, έχουμε νικητή στο main event του Submission Ins 19 με πόντους στη δεύτερη φάση του αγώνα. Κόκκινη γωνία, Διαμαντής Χονδρονικόλας.